Εκείνος που μπορεί να υπογράψει να μην πάω εγώ στο σπίτι μου. Να μην πάω εγώ να βρω το μνήμα της μάνας μου. Να μην πάω να δω εκεί σε εκείνον το μέρος που έχασα τον άντρα μου, τον πατέρα μου, το θείο μου, το ξάδερφο μου, τους γαμπρούδες μου και τούτον τον κόσμο ούλο. Πρέπει να μου πούν τι έχουν γίνει αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή η λύση είναι τουρκοποίηση της Κύπρου που μ' ακούνε να κάνουν. Το πρώτο πρέπει να ψάξουν να δουν τι έγιναν αυτοί οι άνθρωποι που έχαθηκαν τούτοι και τσούν τούτοι ούλοι και κρατούν θέσεις και κρατούν αξιώματα. Εγώ θέλω τον άντρα μου, δεν τους ζήτησα πολλά πράγματα, να μου πούσει τι έχει γίνει, τι τον έχουν κάνει. Τι ελπίζετε, τι πιστεύετε? Και θα αγωνιζόμαστε. Θα αγωνίζεστε. Πώς? Βέβαια, θα αγωνιζόμαστε με την καρδιά μας, με το Θεό μας, ψυχή μας. Τίποτε δεν έχουμε. Να μας λυπηθείτε. Εσείς, η δημοσιογραφία, η κυβέρνηση της Ελλάδος, που λυπούμε πάρα πολλά. Ναι, να πάει το μήνυμα. Τι έκαμε η κυβέρνηση της Ελλάδος για τους δικούς μου αγνώμενους, για τους δικούς τους αγνώμενους. Είναι 83 Ελλαδίτες που είναι αγνοούμενοι. Έχουν μάναν αυτά τα παιδιά. Έχουν πατέρα, έχουν οικογένεια. Και αυτοί οι γονείς, φεύγει ένας από τη ζωή. Ποιος θα τους αναζητήσει, γιατί δεν κάνουν κάτι να μάθουμε τι έχουν γίνει οι δικοί μας οι άνθρωποι. Μπορείς να καταλάβεις, να μπει στο πνεύμα μου